Κεφάλαιο Επιστήμη. Παρόλο που μιλάω συχνά με τρόπο μεταμοντέρνο, θέλω να τονίσω ότι παίρνω την επιστήμη πολύ σοβαρά. Δεν συμφωνώ με την μεταμοντέρνα άποψη ότι κάθε λόγος παράγει τη δική του αλήθεια και έχει τα δικά του κριτήρια αλήθειας. Πιστεύω ακράδαντα στην επιστημονική αλήθεια και την καθολική εφαρμογή της. Εργάζομαι επί του παρόντος πάνω σε ένα νέο κείμενο που εξετάζει την κβαντική φυσική από μια αυστηρά υλιστική οπτική. Ωστόσο, όταν εμβαθύνουμε στον τομέα της κβαντικής φυσικής, αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα. Δεν πρόκειται για ένα πρόβλημα της μη υλιστικής προσέγγισης, αλλά μάλλον για μια πρόκληση στο να αναθεωρήσουμε την κατανόησή μας για τις κυματοσυναρτήσεις και την κβαντική σφαίρα. Ενώ ο Νίλς Μπορ, όπως είναι ευρέως γνωστό, πρότεινε να μην αμφισβητούμε καν τη φύση της πραγματικότητας και απλώς να σωπάσουμε και να υπολογίσουμε, θεωρώ κρίσιμο να αντιμετωπίσουμε αυτές τις ερωτήσεις, ειδικά με βάση τις πρόσφατες εμπειρικές εξελίξεις στην κβαντική επικοινωνία και τους υπολογισμούς. Προκύπτει λοιπόν η ερώτηση: τι συμβαίνει με την καθημερινή μας έννοια της πραγματικότητας? Δεν υποστηρίζω ότι η πραγματικότητα είναι απλά μια υποκειμενική απατηλότητα. Αντίθετα, πιστεύω ότι πρέπει να αναθεωρήσουμε την κατανόησή μας για την πραγματικότητα με έναν τρόπο που υποστηρίζει τον υλισμό. Απαιτεί μια πιο ριζοσπαστική υλιστική προσέγγιση, ακόμη κι αν φαίνεται να είναι υλισμός χωρίς ύλη. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε τον τρόπο με τον οποίο η τρέχουσα κατανόησή μας για την πραγματικότητα συνάδει με τις εισηγήσεις της κβαντικής φυσικής. Κεφάλαιο Φανατισμοί. Τώρα, για να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα του αντισημιτισμού και της ψυχανάλυσης, είναι ουσιαστικό να προχωρήσουμε πέρα από το επίπεδο των άμεσων γεγονότων. Εάν προσεγγίσουμε το θέμα μόνο μέσω της στατιστικής ανάλυσης, χάνουμε το βαθύτερο νόημα του αντισημιτισμού. Η πραγματική ερώτηση δεν είναι γιατί εγώ ή οι Ναζί είμαστε αντισημίτες, αλλά γιατί ως Ναζί χρειάζομαι επειγόντως τη μορφή του Εβραίου για να διατηρήσω την κοσμοθεωρία μου και το σύστημά μου. Με τη μαρξιστική έννοια, ο φασισμός λειτουργεί με τη βασική υπόθεση ότι η κοινωνία είναι ένα αρμονικό σώμα και η αντιπαράθεση εισάγεται από έναν εξωτερικό εισβολέα, όπως οι Εβραίοι. Ο στόχος είναι να εξηγηθεί η παρουσία κοινωνικών αντιθέσεων κατηγορώντας τους Εβραίους. Το ρητορικό αυτό κόλπο που ο Χίτλερ χρησιμοποίησε τα χρόνια του 1920 ήταν για να παράσχει μια απλή απάντηση στην κρίση της Γερμανίας, αποδίδοντάς τη σε μια εβραϊκή συνωμοσία. Το κέρδος της υπόθεσης δεν βρίσκεται στο να αποδείξουμε ή να αποδείξουμε ψευδώς τις κατηγορίες κατά των Εβραίων, αλλά στο να αμφισβητήσουμε γιατί οι Εβραίοι χρειάζονται ως θύματα, παύλα ανάθεμα. Αυτή η οπτική ισχύει όχι μόνο για τον αντισημιτισμό, αλλά και για τους βίαιους θρησκευτικούς φανατισμούς. Πρέπει να ρωτήσουμε από τι δραπετεύουν αυτές οι ιδεολογίες, πέρα από την απόδειξη της ασφαλμένης πραγματικότητάς τους. Είναι ανεπαρκές να αποδείξουμε απλά τις σεξουαλικές παραφωνίες ή τα δογματικά λάθη τους. Πρέπει να κατανοήσουμε τις βαθύτερες κινήσεις και τις αγωνίες που οθούν αυτές τις ιδεολογίες. Συνοψίζοντας, θέλω να αναφέρω την απλή
αλλά με νόημα βαθύ δήλωση του Λακάν. Εάν παθολογικά ζηλεύω τη γυναίκα μου, δεν οφείλεται μόνο στις πράξεις της, αλλά και στο γεγονός ότι η ζήλια μου η ίδια είναι παθολογική. Αντιστοίχως, δεν είναι αρκετό να επικεντρωθούμε αποκλειστικά στην απόδειξη ή απόρριψη των κατηγοριών κατά των Εβραίων ή άλλων ομάδων. Πρέπει να ρωτήσουμε γιατί αυτές οι κατηγορίες και οι μηχανισμοί του θυμού είναι απαραίτητοι για να διατηρηθούν συγκεκριμένες κοσμοθεωρίες. Η ουσία της ρατσιστικής λογικής που δικαιολογεί τον αντισημιτισμό βρίσκεται στην πίστη ότι οι Εβραίοι δεν είναι μόνο άπλιστοι και κακοί, αλλά έχουν επίσης την ικανότητα να κρύβουν την κακία τους με επιφανειακή ευγένεια. Αυτό, σύμφωνα με τους αντισημίτες, τους καθιστά ακόμη πιο επικίνδυνους. Είναι μια παραμορφωμένη λογική που διαιωνίζει στερεότυπα και τροφοδοτεί το μίσος. Επιπροσθέτως, υπάρχει και η έννοια των ανίερων συμμαχιών, που αναφέρεται στο ανησυχητικό φαινόμενο της εμφάνισης ασύμβατων ομάδων που συμπράττουν. Ένα παράδειγμα που με στενοχώρησε βαθιά ήταν η περίπτωση της Ουγκάντας, όπου το κοινοβούλιο κατήγγειλε την ομοφιλοφιλία επιβάλλοντας ισόβια κάθριξη ή θάνατο ως τιμωρία. Η δικαιολογία για αυτό το καταπιεστικό μέτρο διατυπώθηκε σε έννοιες αντιαπικίας, προβάλλοντας τον αυθεντικό αφρικανικό τρόπο ζωής έναντι μιας αντιλαμβανόμενης ως ευρωπαϊκής παρακμής. Αυτό το μοτίβο της χρήσης προοδευτικής ή αντιυμπεριαλιστικής ρητορικής για να δικαιολογηθούν καταπιεστικές ενέργειες είναι απογοητευτικό. Το βλέπουμε επίσης στην περίπτωση της Ουκρανίας, όπου αριστεροί εθελοντές υποστηρίζουν την ουκρανική πλευρά στη σύγκρουση, ενώ κάποιοι αριστεροί κριτικάρουν τη συμμετοχή τους, αποδίδοντάς τη στα συμφέροντα του ΝΑΤΟ και στην πρόκληση της Ρωσίας. Αυτά τα παραδείγματα των ανίερων συμμαχιών, όπου πολιτικές ατζέντες εκμεταλλεύονται και παραμορφώνουν ευγενείς αιτίες, είναι πραγματικά απογοητευτικά. Για να κατανοήσουμε πλήρως τους μηχανισμούς πίσω από τέτοιες συμμαχίες, χρειαζόμαστε μια ψυχαναλυτική προσέγγιση. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τις βαθύτερες κινήσεις και τις ιδεολογικές αφηγήσεις που διαδραματίζονται. Αυτές οι συμμαχίες έχουν σημαντικές πολιτικές επιπτώσεις.